Μπορεί να είναι και ξέπλυμα χρήματος. Δηλαδή τα χρήματα που πήρα εκεί δεν τα φανταζόμουν σχεδόν ποτέ. Μιλάμε, η εταιρεία κάνει τζίρο 1 δις το μήνα. Μου λένε ότι ο Κουλουράς από τα κουλούρια αγόρασε πολυκατοικία. Σε αυτό το βίντεο παιχνίδι αγοράζεις τερατάκια τύπου Pokémon. Οι παίκτες βγάζουν λεφτά σε μορφή κρυπτονομισμάτων. Make it from the bottom to the top. That's the goal. You can roll if you follow in the drop. Got a problem, make it hot. Couple dollars in the pot. I'ma make a million, baby, if you're out with me. Καλώς ορίσατε φίλοι και φίλοι του εκατομμυρίουχος.gr σε άλλο επεισόδιο της εκπομπής. Έχουμε σήμερα μια φανταστική συνέντευξη, μια εκπληκτική ιστορία με ένα μοναδικό καλεσμένο. Βρισκόμαστε στα κεντρικά των χώρων ομορφιάς Μέδουσα στη Θεσσαλονίκη με τον Λευτέρη Ελευθεριάδη να μιλήσουμε για μια μοναδική ιστορία επιτυχίας. Θα μάθετε μια ιστορία για κάποιον ο οποίος έγινε αυτάρκης από την ηλικία των 16, δεν πήγε καν στο Λύκειο, όχι καν στο Πανεπιστήμιο. Το οποίο όταν οι περισσότεροι ακούτε ότι δεν πήγα στο Πανεπιστήμιο ή λέω να μην πάτε στο Πανεπιστήμιο αν θέλετε να ασχοληθείτε με επιχειρήσεις, τώρα θα μάθετε για κάποιον ο οποίος πέτυχε χωρίς να πάει καν στο Λύκειο. Σήμερα είναι ο Λευτέρης εδώ μαζί μας, θα μας πει την ιστορία του, θα τη μοιραστεί μαζί σας και έχετε πάρα πολλά πράγματα να μάθετε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, να μην χάσετε επόμενα βίντεο και like για τα κομμωτήρια Μέδουσα και το Λευτέρη. Καλώς ήρθες, Λευτέρη. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία αυτή να πούμε κάποια πράγματα και για την δική μου ζωή αλλά και γενικότερα για να κάνουμε τον κόσμο να σκέφτεται έξω από τα κουτάκια που έχουν δημιουργηθεί από τις οικογένειές μας, από τους φίλους μας και από τις ζωές μας γενικότερα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δείχνουμε νέους τρόπους σκέψης στο πώς θα πρέπει γενικότερα να συμπεριφερόμαστε, να πράττουμε και να δημιουργούμε στη ζωή μας, ούτως ώστε να δημιουργήσουμε μια καλή κοινωνία, να αναπτύξουμε τις πόλεις, ακόμα και τη χώρα μας. Ακόμα. Έτσι, είμαστε πάρα πολύ πίσω, θεωρώ, στην επιχειρηματικότητα γενικότερα. Θεωρώ ότι χρειάζεται από κάποιους ανθρώπους που θεωρητικά έχουν κάνει κάποια πράγματα στη ζωή τους, έχουν πάρει κάποια ρίσκα, την επιμονή και τους στόχους, θεωρώ ότι θα πρέπει να παραδειγματιστούν ανθρώποι, ούτως ώστε να κάνουν το ίδιο για να πάρουν καλύτερα αποτελέσματα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου και πάνω σε αυτό που είπες τώρα θα ήθελα να σε ρωτήσω ποιος πιστεύεις ότι είναι ο λόγος, ποιο είναι το πρόβλημα πίσω από την κατάσταση που επικρατεί στην Ελλάδα και αυτό που είπες ότι είμαστε πίσω στην επιχειρηματικότητα και γενικότερα οι νέοι δεν ξέρουν, δεν ασχολούνται, φοβούνται να πάρουν ρίσκα, ακολουθούν όλο ένα συγκεκριμένο πρότυπο, πανελλήνιες, πανεπιστήμιο, δουλειά και προσευχή να πάνε όλα καλά στη ζωή σου. Στερεότυπα. Θεωρώ ότι γενικότερα έτσι έχουμε μάθει από μικροί, έτσι μας το έχουν ορίσει, μας έχουν δείξει έναν δρόμο που κανένας δεν μπορεί να βγει από αυτό. Σίγουρα δεν είναι ότι είναι κακό το να μην πας στο σχολείο, να μην πας στο Λύκειο, στο Πανεπιστήμιο, δεν σημαίνει ότι επειδή το έκανα εγώ πρέπει να το κάνουν όλοι. Έτσι, προς Θεού. Αυτό που θέλω να πω είναι γενικότερα ότι ο τρόπος σκέψης δεν πρέπει να περιορίζεται σε κουτάκια. Ο κόσμος πρέπει να σκέφτεται τον δρόμο που του έχει χαρακτεί, μόνος του, να ξέρει μάλλον πότε θα βγει μόνος του εκτός αυτού. Θα πρέπει δηλαδή να μην κολλάει σε ένα κύκλο. Θα πρέπει να βγαίνει εκτός. Πώς όμως θα μπορούσε κάποιος να ασχοληθεί με την επιχειρηματικότητα όταν ποτέ και πουθενά δεν σου λέει κανείς ότι το έχεις αυτό σαν επιλογή, δηλαδή ή πρέπει να το έχεις έμφυτη μέσα σε αυτή την επιθυμία ή να γεννηθείς σε επιχειρηματική οικογένεια ή κάτι να συμβεί να σε παρακινήσει να πας προς τα εκεί, γιατί κανείς δεν σου λέει ότι υπάρχει και δυνατότητα να γίνεις επιχειρηματίας αν αυτό σε ενδιαφέρει. Όλοι σου λένε θα δώσεις πανελλήνιες, θα πάρεις πτυχίο, θα βρεις μια δουλειά και μετά θα δούμε. Αυτό που πιστεύω εγώ, η δικιά μου άποψη, είναι ότι πρέπει να το έχεις έμφυτο, να σου αρέσει αυτό το επάγγελμα και απλά πρέπει να ακολουθήσεις τις διαδικασίες γενικότερα του σχολείου. Δεν χρειάζεται πάντα να ξεκινάμε από νεαρή ηλικία. Εντάξει, σίγουρα κάποιοι είναι πιο βιαστικοί, πιο επιπόλαιοι, καλή ώρα σαν εμένα, θέλουν να κάνουν τα πράγματα πολύ πιο γρήγορα από την ώρα τους. Αυτό δεν σημαίνει πάντα ότι είναι και σωστό, γιατί χάνουμε κάποια βιώματα από τις παιδικές μας ηλικίες και χάνουμε και κάποια σειρά πραγμάτων στα οποία δυστυχώς θα έπρεπε να ακολουθήσουμε. Αυτό που πιστεύω ότι πρέπει να ακολουθήσει ο κάθε μελλοντικός άνθρωπος που θέλει να ασχοληθεί με το επιχειρήν γενικότερα είναι να μην χάσει τις ευκαιρίες, την οποιαδήποτε ευκαιρία μπορεί να του έρθει, θα πρέπει να κοιτάξει να την αρπάξει άμεσα, γιατί οι ευκαιρίες αυτή τη ζωή είναι πάρα πολύ λίγες. Εγώ άρπαξα την ευκαιρία
να εγκαταλείψω τη χώρα μου, να πάω στο εξωτερικό σαν μετανάστης, ούτως ώστε να μπορέσω να μαζέψω τα πρώτα μου χρήματα για να επενδύσω κάτι, χωρίς να ξέρω τι είναι αυτό. Επίσης, αν θες να μάθεις περισσότερα για το πώς να βγάλεις το πρώτο σου εκατομμύριο, η δωρεάν εκπαίδευση από το εκατομμύριο.gr, το link είναι κάτω στο description. Και αν θες να γίνεις μέλος μιας κοινότητας που σε οδεύει προς την επιτυχία, μπορείς να τσεκάρεις το Conclavio, την κλειστή μου κοινότητα για πετυχημένους. Είχες δηλαδή από πριν στο μυαλό σου ότι θα πας στη Σουηδία που έφυγες στα 16 σου, σωστά? Ναι. Είχες στο μυαλό σου πηγαίνοντας στη Σουηδία ότι θα πάω εκεί να εργαστώ, να μαζέψω ένα κεφάλαιο υπό καλύτερες εργασιακές συνθήκες και μετά θα γυρίσω για να τα κάνω αυτά μια επιχείρηση? Όχι. Η αλήθεια είναι ότι έφυγα στη Σουηδία για ένα καλύτερο μέλλον, έτσι. Γυρνώντας τις πρώτες μου διακοπές εδώ, συνειδητοποίησα ότι δεν μπορώ να ζήσω μακριά από τη χώρα μου, από τους φίλους μου, από την οικογένειά μου και ξεκίνησα να υλοποιώ ένα πλάνο μέσα στο μυαλό μου το πώς θα επιστρέψω πίσω. Με τη μόνη διαφορά ότι δεν μπορούσα να επιστρέψω πίσω με τα ίδια δεδομένα όπως έφυγα. Έπρεπε να επιστρέψω πίσω και κάτι να κάνω. Να ασχοληθώ με μια επιχείρηση, ίσως με ένα καλύτερο επάγγελμα. Έτσι μου μπήκε στο μυαλό να δημιουργήσω κάτι δικό μου. Μη έχοντας όμως τελειώσει κάποιο σχολείο ή κάποιες σπουδές ή κάποια τέχνη, η δουλειά μου ήταν να εργάζομαι ως πακετάς, έκανα διάφορες χαμαλοδουλειές, να το πω έτσι, στις οποίες δεν είχα κάποια ειδικότητα. Και το μόνο μου πρόβλημα ήταν, καθώς μάζεψα τα χρήματα στη Σουηδία, το τι επάγγελμα θα κάνω. Είχες κάποια επιχειρηματική κλίση λόγω της οικογένειάς σου, ήταν κάποιος στο κοντινό σου περιβάλλον επιχειρηματίας? Όχι, ποτέ κανένας. Δηλαδή, ο πατέρας μου είναι συνταξιούχος εδώ και αρκετά χρόνια. Η μητέρα μου δούλευε σε βιοτεχνία ρούχων, δεν είχαμε κανένα βίωμα. Ούτε από κάποιον θείο, παππού, Κοιτάξτε, κοντινό συγγενή? Η θεία μου στη Σουηδία, η οποία ουσιαστικά ήταν αυτή που με βοήθησε, τα ξαδέλφια μου με βοήθησαν, η μόνη που είχε το επιχειρηματικό μικρόβιο ήταν η θεία μου στη Σουηδία, η οποία όμως είχε συγχωρεθεί όταν εγώ ήμουν σε πάρα πολύ νεαρή ηλικία, οπότε δεν μπόρεσα να πάρω ακούσματα και βιώματα από αυτήν. Είχες όμως την έμπνευση ότι έχω μια θεία επιχειρηματία που κάνει καλή ζωή. Ενδεχομένως να μπορώ να κάνω κι εγώ το ίδιο. Σου πέρασε αυτή η σκέψη ποτέ από το μυαλό? Όχι, δεν μου πέρασε η σκέψη της θείας μου. Μου πέρασαν διάφορες σκέψεις. Μου πέρασαν σκέψεις ότι πρέπει να ρισκάρω, ότι είμαι ακόμα μικρός. Δηλαδή, και κάτι να μην δεν πάει καλά, μπορώ να επιστρέψω πίσω στη Σουηδία όπου εργαζόμουν ήδη, σαν να μην έχει αλλάξει κάτι, και να καλύψω αυτό το κενό. Να μπορέσω να ξαναπατήσω τα πόδια μου. Όταν ξεκίνησα την πρώτη σκέψη για να επιστρέψω στην Ελλάδα ήταν μόλις στα 20 μου και επέστρεψα στα 21 μου για να αρχίσω να υλοποιώ το project. Οπότε εργάστηκες στη Σουηδία περίπου μια τετραετία πρωτού γυρίσεις στην Ελλάδα? Όχι. Εργάστηκα 2 χρόνια. Έφυγα από τη Σουηδία μόλις απολύθηκα από φαντάρο στα 19 μου και γύρισα πίσω στην Ελλάδα στα 21 μου. Στα 16 ουσιαστικά απλά παράτησες το σχολείο? Στα 16 παράτησα το σχολείο και εργαζόμουν εδώ πέρα ως διανομέας στην Ελλάδα, στην πόλη μου. Οπότε ενηλικιώθηκες για να φύγεις στη Σουηδία, δεν έφυγες στα 16 σου? Όχι. Έφυγα στα 19 μου, μετά από τις στρατιωτικές μου υποχρεώσεις. Θα έφευγες στα 16 σου αν είχες τη δυνατότητα? Θεωρώ πως δεν θα έπαιρνα αυτό το ρίσκο στα 16. Πρώτα απ' όλα γιατί δεν είχα συνειδητοποιήσει την ανάγκη του χρήματος ακόμα. Δηλαδή, όπως κάθε παιδί σε εκείνη την ηλικία, μπορούσα να είμαι ικανοποιημένος και με 20 και με 30 και με 50 ευρώ στην τσέπη. Κάλυπτα σχεδόν όλες μου τις ανάγκες, ακόμα και τις ανάγκες των φίλων μου. Και τι σε έκανε μετά να συνειδητοποιήσεις την ανάγκη του χρήματος? Γιατί υπάρχει πολλοί κόσμος που ποτέ δεν το αντιλαμβάνεται και δεν το συνειδητοποιεί αυτό. Την ανάγκη του χρήματος. Ήμουνα, όσο εργαζόμουν εδώ σαν διανομέας φαγητού, η μισθή ήταν γύρω στα 400-500 ευρώ περίπου, με ταλαιπωρία μέσα στο κρύο. Τα αντιλαμβάνονται αυτά τα προβλήματα τώρα διανομής. Εν πάση περιπτώσει, όταν πήγα στη Σουηδία και δούλεψα 2 εβδομάδες και ζήτησα από τον εργοδότη μου να προπληρωθώ γιατί είχα πάει με πολύ λίγα χρήματα και παίρνω ένα μισθό ο οποίος ήταν ο τριπλάσιος από ότι εδώ μέσα σε 2 εβδομάδες, εκεί συνειδητοποιώ ότι αρχίζω και ερωτεύομαι την κατάσταση με αυτή την άνεση και με κάνει να θέλω να πετύχω ακόμα παραπάνω. Δηλαδή τα χρήματα που πήρα εκεί δεν τα φανταζόμουν σχεδόν ποτέ. Στις 2 εβδομάδες, όχι στον ολόκληρο μήνα. Σκέψω ότι με το πρώτο μισθό αγόρασα ριζικά αλλαγή ρούχα, άλλαξα όλη μου την καρταρόμπα. Στο δεύτερο μήνα που πληρώθηκα έκανα δώρο ένα ταξίδι στη μητέρα μου. Άρχισα να κάνω πράγματα τα οποία δεν είχα σκεφτεί ούτε εγώ ίδιος ότι μπορώ να κάνω. Οπότε ουσιαστικά
Άλλαξε το βιωτικό σου επίπεδο, έλαβε την ανταμοιβή αυτή τη μικρή επιτυχία, ουσιαστικά που είναι επιτυχία, το να πάρει ένα ρίσκο σε μια τόσο μικρή ηλικία να φύγει σε άλλη χώρα, είναι από μόνο του επιτυχία. Και αυτό προφανώς είχε αντίκρισμα στο να σου δώσει αυξημένες απολαβές. Ήταν αυτό που λέμε μικρές νίκες. Ναι. Ήταν μικρές νίκες. Ήταν μια νίκη το να φύγεις μόνος σου στο εξωτερικό, ήταν μια νίκη στο να καταφέρεις να εργαστείς, είναι μια νίκη στο να καταφέρεις να επιβιώσεις. Οκ, πήγες, βρήκες εργασία. Το θέμα είναι πώς μπορείς να μείνεις, έστω και τα 2 χρόνια. Έτσι. Επίσης, είναι μια νίκη όταν καταφέρεις και τριπλασιάζεις, ίσως και τετραπλασιάζεις τις αμοιβές που έπαιρνες από εδώ. Έτσι. Όλα αυτά είναι μικρές νίκες που φέρνουν ένα μεγάλο αποτέλεσμα. Και μία οδηγεί στην άλλη, έτσι. Και μία οδηγεί στην άλλη. Δηλαδή δεν θα ήσουν εδώ τώρα αν δεν είχες πάρει ενδεχομένως αυτή την απόφαση να φύγεις στη Σουηδία. Ενδεχομένως όχι. Είναι σαν ντόμινο. Στο πρώτο. Διαδοχικά το ένα με το άλλο. Ακριβώς. Διαδοχικά το ένα με το άλλο. Και σίγουρα χρειάζεται πάρα πολύ επιμονή και υπομονή. Γιατί εγώ, όταν είχα πάρει την απόφαση να επιστρέψω πίσω στην Ελλάδα, υπήρχε ένα διάστημα περίπου 8-9 μηνών για να καταφέρω να μαζέψω τα απαραίτητα χρήματα που είχα στο μυαλό μου ότι χρειάζομαι για να ξεκινήσω. Και αυτοί οι 8 μήνες μου φαινόντουσαν πραγματικά αιώνας. Γιατί είχε μπει μια πληροφορία στο μυαλό μου ότι πρέπει να επιστρέψεις, αλλά δεν ήξερα το πότε πρέπει να επιστρέψω. Αν δεν καταφέρω το στόχο μου, δεν υπήρχε περίπτωση να γυρίσω. Τι θεωρείς ήταν αυτό που σε βοήθησε στο να πετύχεις το στόχο σου και να κάνεις την επιχείρησή σου πετυχημένη? Έχεις τώρα πόσα κομμωτήρια κέντρα ομορφιάς που έχεις ανοίξει? Θεωρώ ότι είναι το μυστικό της γενικής επιτυχίας. Έτσι, γενικά, είτε είσαι εργαζόμενος, είτε είσαι εργοδότης, είτε φεύγεις από το κομμάτι του εργοδότη και γίνεσαι ιδρυτής μιας αλυσίδας, είτε φεύγεις από αυτό το κομμάτι και γίνεσαι ακόμα και πολυεθνική, έτσι, γενικότερα μιλάω. Θεωρώ ότι το μεγάλο μυστικό της επιτυχίας είναι η υπομονή και η επιμονή. Και σίγουρα η τόλμη. Έτσι. Θα πρέπει να τολμήσεις, να ρισκάρεις, να μην φοβηθείς και πάνω απ' όλα να περιμένεις με υπομονή και επιμονή να ανθίσουν οι καρποί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, θεωρώ, το να μην δυσαρεστηθείς από τα κακά αποτελέσματα που θα έχεις στην αρχή. Είναι δεδομένο ότι στην αρχή δεν θα πάρεις αυτό που ζητάς. Απλά πρέπει να το αποδεχτείς εξ αρχής μέσα σου για να πάρεις δύναμη και να μπορείς να συνεχίζεις. Και από άποψη πρακτικών γνώσεων πάνω στο κομμάτι των επιχειρήσεων, εφόσον δεν έχεις κάποιο είδους εκπαίδευση εκ των προτέρων, επιλέγεις να μαθαίνεις πάνω στην πράξη, στην καθημερινότητα της εργασίας, ή έχεις κάποιες πηγές από όπου αντλείς πληροφορίες, ενδεχομένως μέντορες, συμβούλους, βιβλία που διαβάζεις? Θεωρώ ότι γενικά στο επιχειρήν πρέπει να λειτουργεί σαν σφουγγάρι. Ωραία. Πρέπει να αντλείς την οποιαδήποτε πληροφορία από την οποιαδήποτε πηγή. Έτσι, είτε αυτό είναι κάποιος μέντορας. Μέντορας μπορεί να είναι ο κάθε φίλος γνωστός στη ζωή. Έτσι. Απλά να ξέρεις να τη φιλτράρεις, να πετάς το άχρηστο περιεχόμενο που εσύ θεωρείς ότι είναι άχρηστο, να κρατάς μόνο τα θετικά στοιχεία, ούτως ώστε να εξελίσσεσαι με το κάθε τι θετικό που ακούς από τον καθένα. Δηλαδή, να παίρνεις μόνο τα θετικά, να τα συμψηφίζεις και να βγάζεις το δικό σου πόρισμα. Μόνο έτσι πιστεύω ότι μπορείς να πάρεις πάρα πολύ γνώση σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Συμφωνώ, είναι σαν puzzle ουσιαστικά η ζωή, η επιχειρήσεις, η επιτυχία. Έχεις μια συνολική εικόνα η οποία ακόμα δεν έχει συμπληρωθεί και ψάχνεις να βρεις τα κομμάτια του puzzle από κάποιο βιβλίο, ενδεχομένως μπορεί από κάποια σειρά στην τηλεόραση να τύχει, από κάποιο επιχείρηση, από οπουδήποτε, για να συμπληρώσεις το puzzle. Επίσης, είναι σημαντικό να ακούς ακόμα και ιστορίες επιτυχημένων ανθρώπων, είτε και αποτυχημένων ανθρώπων, είτε από φίλους, από γνωστούς, συμβάντα τα οποία συμβαίνουν στις δουλειές τους, γενικότερα, και να τα σκέφτεσαι, να τα φιλτράρεις, να δημιουργείς μια ιστορία μέσα στο μυαλό σου, τόσο ώστε να τραβάς από το κάθε τι πληροφορίες. Το τι θα γινόταν στη δική μου περίπτωση. Αυτό θεωρώ ότι όταν το δουλεύεις υποσυνείδητα, σου δημιουργεί μια εμπειρία στην οποία δεν το έχεις βιώσει, αλλά την αποκτάς από τα βιώματα άλλων. Υπάρχει κάποιος πετυχημένος, είτε που ζει τώρα ή που ζούσε παλαιότερα, ο οποίος σου έχει δώσει έμπνευση, ας πούμε, και έμαθες κάποια πράγματα από την ιστορία του? Κοίταξε, είναι τόσες πολλές οι πληροφορίες που προσπαθώ να αντλώ καθημερινά, που δεν μπορώ να πω ότι είναι κάποιος συγκεκριμένος που μου έχει δώσει συμβουλές επιτυχίας. Έτσι, θεωρώ ότι είναι πάρα πολλά πράγματα στα οποία δημιουργούν αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος τον θεωρείς, ας πούμε, σαν έμπνευσή σου? Η αλήθεια είναι πως όχι.
Απλά αντλείς πληροφορία από Θεωρώ παντού. ότι είναι τα πάντα δυνατά. Δηλαδή, κάποιο που κατάφερε κάτι, ναι, μεν θα μάθω από την ιστορία του, θα δω από το τι έχει καταφέρει, πού μπορεί να την έχει πατήσει. Έτσι, για να μπορέσω να προφυλακτώ εγώ από τα βιώματά του, αλλά δεν θεωρώ ότι κάποιος είναι το είδωλό μου ή που πρέπει να ακολουθήσω τη δική του πορεία. Όχι. Θα πάρω τα δικά του καλά, θα πάρω τα καλά κάποιου άλλου επιτυχημένου ανθρώπου, θα πάρω τα καλά και τα κακά κάποιου αποτυχημένου ανθρώπου για να δημιουργήσω τη δικιά μου λογική γραμμή. Ναι, αυτή πιστεύω και εγώ είναι η καλύτερη προσέγγιση. Να μπορείς να συνδυάζεις γνώσεις από παντού. Είναι αυτό το έλεγα και στον Κωνσταντίνο πριν, όταν ήμασταν στο αυτοκίνητο. Πρέπει να μπορείς να λειτουργήσεις σε κάθε κοινωνικό κύκλο, σε κάθε επίπεδο ανθρώπων. Είτε είσαι με την ελίτ στο Μονακό, στο καζίνο, είτε είσαι ή στο γκέτο στην Αμερική. Έτσι. Οπουδήποτε και να είσαι, πρέπει να μπορείς να προσαρμοστείς στο περιβάλλον σου και να αντλήσεις από εκεί αυτό που θέλεις. Μία παρένθεση τώρα, παιδιά, γιατί είμαστε αρκετή ώρα μέσα στη συνέντευξη. Πάντα, όπως ξέρετε, διαβάζω τα αγαπημένα μου σχόλια από τα προηγούμενα βίντεο και στο σημερινό, αν έχετε οποιαδήποτε απορία με βάση αυτά που λέει ο Λευτέρης, με βάση αυτά που λέω εγώ γενικότερα, μπορείτε να υποβάλλετε κάτω στα σχόλια την ερώτησή σας. Τα διαβάζω όλα και μπορεί να δείτε τον εαυτό σας στο επόμενο βίντεο. Λέει ο Ρονάλντο: φίλε, καλησπέρα. Στόχος μου δεν είναι να βγάζω άπειρα λεφτά ή να γίνω εκατομμυριούχος. Στόχος μου είναι να βγάζω περίπου 1.500 ευρώ το μήνα από το ίντερνετ. Ποιος πιστεύεις είναι ο καλύτερος τρόπος? Θα δώσω την πάσα εδώ στο Λευτέρη πρώτα να μας δώσει μια απάντηση, είτε από το ίντερνετ είτε όχι από το ίντερνετ. Τι θα έκανες εσύ, ας πούμε, αν ξεκινούσες τώρα το 0 και ήθελες να φτάσεις τα 1.500 ευρώ, και μετά θα δώσω και εγώ την δική μου απάντηση. Κοιτάξτε, θα έβρισκα πρώτα απ' όλα να κάνω κάτι το οποίο με γεμίζει. Είτε αυτό είναι το ίντερνετ, είτε η οποιαδήποτε μορφή εργασίας. Θα αφιέρωνα περισσότερο χρόνο από ό,τι αμείβομαι. Θα έδινα, εγώ προσωπικά σαν Λευτέρης, έτσι, θα έδινα πολύ περισσότερα πράγματα από τα όσα θα διεκδικούσα μέχρι να έρθει η ώρα αυτό να μου γυρίσει πίσω. Έτσι. Και σίγουρα είναι σίγουρα στο τι θέλει να κάνει ο καθένας και με το τι είναι ικανοποιημένος ο καθένας. Συμβουλή στο Ρονάλντο ότι όταν φτάσει στα 1.500 ευρώ θα θέλει να πάει στα 2.500 ευρώ και ούτω καθεξής. Αλλά είναι πάρα πολύ καλός ως πρώτος στόχος. Έτσι. Σίγουρα είναι αξιοπρεπέστατος μισθός για τη χώρα μας. Αλλά η συμβουλή μου είναι να βρει κάτι, να βρει ένα επάγγελμα στο οποίο θα το αγαπάει, θα το κάνει με πολύ όρεξη, να έχει υπομονή, να δαπανάει πολύ παραπάνω, πολλές περισσότερες ώρες από την βασική του ασχολία και πίστεψέ με ότι θα έρθει πολύ σύντομα. Αυτό που είπες στο ξεκίνημα ήταν πάρα πολύ σοφό. Το έχω διαβάσει σε ένα βιβλίο, ήταν το βιβλίο του Napoleon Hill, το Think and Grow Rich, ή το έχεις διαβάσει? Ή το από Jim Rohn, που ήταν motivational speaker, και λέει ουσιαστικά κάνε περισσότερα από αυτά για τα οποία πληρώνεσαι και θα πληρωθείς μετά για περισσότερα από αυτά που κάνεις. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Είναι, το έχω διαβάσει, αλλά όταν διαβάζω μερικά βιβλία, δεν διαβάζω πάρα πολλά βιβλία γενικότερα, έχω διαβάσει 3-4 βιβλία. Το καλό και αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι όταν τα διαβάζω δεν μαθαίνω, απλά επιβεβαιώνομαι. Δηλαδή, ούτε ότι είμαι ο πολύξερος, τα ξέρω όλα αλλά θεωρώ ότι απλά έχω πιάσει το mindset. Καταλαβαίνεις, δηλαδή, έχω μπει μέσα στο concept. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, θεωρώ. Έχεις ήδη κάποια βιώματα, γι' αυτό τα πράγματα τα οποία έχεις ζήσει στη ζωή σου και ουσιαστικά οι αρχές επιτυχίας από ένα σημείο και μετά είναι καθολικές. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες βάσεις, κάποια θεμέλια που ισχύουν σε ό,τι και να κάνεις. Οπότε αυτά που έχεις βιώσει μέσω της ζωής σου, τα βλέπεις και στο βιβλίο ότι τα έχει βιώσει και κάποιος άλλος. Έτσι ακριβώς, αλλά είναι αυτό που έλεγα προηγουμένως. Δεν είναι μόνο βάση των βιωμάτων, των δικών μου βιωμάτων. Έτσι. Είναι ότι έχω αυτό το σε εισαγωγικά ταλέντο, ότι μπορώ να κρίνω και να παίρνω πράγματα από τα βιώματα άλλων. Να τα δημιουργώ σαν να είναι δικά μου βιώματα. Έτσι εξελίσσεσαι πολύ πιο γρήγορα. Αναπτύσσεσαι γενικότερα πολύ πιο γρήγορα. Σωστά. Και μια και είπες αναπτύσσεσαι. Επίσης, αν θες να μάθεις περισσότερα για το πώς να βγάλεις το πρώτο σου εκατομμύριο, η δωρεάν εκπαίδευση από το εκατομμύριουχος.gr, το link είναι κάτω στο description. Και αν θες να γίνεις μέλος μιας κοινότητας που σε οδεύει προς την επιτυχία, μπορείς να τσεκάρεις το Conclavio, την κλειστή μου κοινότητα για πετυχημένους. Αυτό που δεν καταλαβαίνει πολλοί κόσμος, όταν βγαίνω εγώ και λέω
πρέπει να βγάλεις λεφτά, να βγάλεις και άλλα λεφτά και όσα λεφτά και βγάζεις ποτέ δεν είναι αρκετά. Και άμα βγάζεις 1 εκατομμύριο, θα πρέπει τον επόμενο χρόνο να βγάλεις 10 και μετά να βγάλεις 100 και μετά να βγάλεις δις. Δεν έχει να κάνει με τα λεφτά αυτά καθ' αυτά. Έχει να κάνει με το ότι δεν μπορείς να μείνεις στάσιμος σε αυτή τη ζωή και ότι πρέπει να εξελίσσεις στη συνέχεια. Μπράβο. Ικανοποιημένοι στην εργασία μας, γενικότερα με τη ζωή μας, είμαστε και με ένα καλό μισθό. Έτσι, θεωρητικά, κάποιοι άνθρωποι. Εγώ δουλεύω για να εξελίσσομαι. Ό,τι πιο σημαντικό και πάρα πολύ σωστό αυτό που λες, το να εξελίσσεσαι, να δημιουργείς πράγματα. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει να δίνω στον κόσμο νέα κόνσεπτ, να δίνω στον κόσμο, στους πελάτες, ανθρώπους με όρεξη να δημιουργήσουν κάτι πάνω τους, να δημιουργήσουν κάτι γενικότερα στην κοινωνία, να προσφέρουμε το δικό μας κομματάκι. Να μείνουμε στην ιστορία, δηλαδή μετά από 20 χρόνια να πούνε ναι, εγώ πήγαινα σε αυτή την αλυσίδα ή εγώ έκανα αυτό ή εγώ έκανα αυτό, και να ξέρεις ότι εσύ έχεις συμβάλει σε αυτό το πράγμα. Εσύ το έχεις δημιουργήσει με τη δική σου σκέψη, με τη δική σου δημιουργία. Αυτό είναι η πραγματικότητα, είναι η αυτοπραγμάτωση. Είναι και στην κορυφή κιόλας της πυραμίδας των αναγκών. Υπάρχει η πυραμίδα των αναγκών του, δεν θυμάμαι ποιος ψυχολόγος την είχε φτιάξει, ο Φρόιντ ή κάποιος άλλος τέλος πάντων. Και στην ουσία, στον πάτο της πυραμίδας είναι οι βασικές ανάγκες που έχουμε όλοι: σύντηση, τροφή, ασφάλεια, κατοικία και το καθεξής. Και όσο ανεβαίνεις, μετά είναι η ανάγκη για αγάπη, για ανθρώπινες σχέσεις και το καθεξής. Και στην κορυφή, το τελευταίο στάδιο είναι αυτοπραγμάτωση. Όταν έχεις καλύψει όλα τα υπόλοιπα, αυτό που ουσιαστικά που σε γεμίζει είναι η προσωπική σου εξέλιξη. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Και για να απαντήσω και εγώ στην ερώτηση του φίλου μας του Ρονάλντο, εγώ αν ξεκινούσα προσωπικά τώρα ξανά από το 0 και δεν είχα ούτε μισό ευρώ στη τσέπη μου, θα μάθαινα τα πάντα για κρυπτονομίσματα στον τομέα του DeFi, Decentralized Finance. Μπορείς πολύ εύκολα να κάνεις μια αναζήτηση σε Google και YouTube για να βρεις περισσότερες πληροφορίες τι είναι αυτό. Και με τα NFTs, τα οποία είναι ψηφιακές εικόνες στο διαδίκτυο, κάποιες πωλούνται και για πολλαπλά εκατομμύρια. Έχουμε κάνει προηγούμενο βίντεο, μπορείτε να το δείτε ή εδώ θα σας βγει. Και ουσιαστικά για μένα αυτή είναι η τομής που είναι το παρόν και το μέλλον και η μεγαλύτερη μεταβίβαση πλούτου και δημιουργία πλούτου στον κόσμο αυτή τη στιγμή συμβαίνει σε αυτούς τους τομείς, κρυπτονομίσματα και NFTs. Το καινούριο παιχνίδι της Louis Vuitton είναι παιχνίδι NFT, ψηφιακής τέχνης. Η Visa αγοράζει CryptoPunk NFT για $150,000. Οι μεγάλες εταιρείες ξέρουν που είναι τα χρήματα. Τα CryptoPunks, 600.000 πωλείται εδώ ένα. Αυτή η ψηφιακή εικόνα, 600.000. 415.000 αυτή εδώ. Και δεν συμμαζεύεται. Δεν βλέπετε εδώ τι γίνεται. Αυτός εδώ ο 12χρονος έβγαλε πάνω από 400.000 με τη σειρά εικόνων NFT περίεργες φάλαινες. Και αυτός εδώ ο 18χρονος έβγαλε 2,16 εκατομμύρια πουλώντας τα NFT του μέσω του οίκου δημοπρασιών Christie's. Αν ήξερα αυτά που σας δείχνω τώρα, όταν ήμουν πιο μικρός, θα ήμουν σε τέτοιες βίλες από τα 16 μου και όχι από τα 20 μου. Επίσης, κάνω mentoring καθημερινά στο Κονκλάβιο στην κλειστή μου λέσχη για πετυχημένους με πάνω από 240 μαθητές και τη μοναδική ακαδημία εκμάθησης στα ελληνικά από εκατομμυρίουχο επιχειρηματία και επενδυτή, όπου μπορείς να μάθεις για κρυπτονομίσματα, για NFT, για online business, επενδύσεις και επιχειρήσεις. Ο σύνδεσμος για να γίνεις μέλος στο Κονκλάβιο είναι στην περιγραφή του προφίλ μου. Και μιας και λέμε κρυπτονομίσματα και NFTs και επενδύσεις γενικότερα, εσύ, Λευτέρη, έχεις ασχοληθεί με κάποιο είδους επένδυση πέρα από το επιχείρημα, δηλαδή έχεις προσπαθήσει να πολλαπλασιάσεις τον πλούτο σου βάζοντας ουσιαστικά τα χρήματα να δουλέψουν αυτά για σένα? Κοίταξε, θεωρώ ότι γενικότερα θα πρέπει να υπάρχουν πάρα πολλές πηγές εισοδήματος σε έναν άνθρωπο, έτσι. Όσο περισσότερες, τόσο καλύτερο. Από την άλλη, αφοσιώνομαι τόσο πολύ στη δουλειά που κάνω, γιατί θέλω να την κάνω στο 110%, οπότε η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ασχοληθεί με άλλες επενδύσεις. Όχι ότι το αποκλείω, έτσι. Όταν θα φτάσουμε στο πικ μας σαν αλυσίδα, σίγουρα θα ασχοληθώ με άλλες επενδύσεις. Είναι δηλαδή και αυτό μέσα στο άμεσο σχέδιο. Τώρα, από εκεί και πέρα, σίγουρα μία από αυτές θα ήταν τα κρυπτονομίσματα, αλλά υπάρχουν και άλλες σκέψεις στο μυαλό μου. Ποιες είναι οι άλλες σκέψεις, πριν πω κι εγώ κάποιες προτάσεις σε αυτό το κομμάτι? Ακίνητα. Τα ακίνητα. Ίσως κάποια ξενοδοχειακή μονάδα, ίσως αγορά κατοικιών για μεταπώληση. Εντάξει. Υπάρχουν πάρα πολλά επαγγέλματα στα οποία σου αποφέρουν χρήματα
Η άποψή μου είναι ότι και κουλούρια να πουλάς, αν το κάνεις σωστά, θα βγάλεις χρήματα. Έτσι. Θα μπορέσεις να αναπτυχθείς και θα μπορέσεις να προσφέρεις σαν άνθρωπο στην κοινωνία το δικό σου λιθαράκι. Μιας και είπες κουλούρια, έναν κουλουρά που ήταν στη Βαλαωρή του και φώναζε κουλούρι, κουλούρι, κουλούρι. Πρέπει να βγάλει λεφτά πάντως, να ξέρετε, δεν είναι. Πώς τώρα στο TikTok για τον κουλουρά, γιατί θυμάμαι είχε ανοίξει ένα σουλατζίδικο, έκλεισε. Εγώ θεώρησα ότι, έκλεισε, ήταν πλανούδης πολιτής κουλουριών, δεν τα πήγε καλά, μάλλον δυσκολεύτηκε και το έκλεισε. Και μου λένε στο TikTok, στο προφίλ Παπάκι Εκατομμυριούχος, ακολουθήστε, μη σπάσουμε την κάμερα του Κωνσταντίνου. Άντε πάλι με την κάμερα. Διαχρονική αξία αυτό. Μου λένε ότι ο κουλουράς από τα κουλούρια αγόρασε πολυκατοικία στη Θεσσαλονίκη. Κοιτάξτε, εννοείται. Αυτό σου λέω. Αυτό είναι ένα σοβαρό παράδειγμα που λες ότι αν κάνω τη δουλειά μου σωστά, όποια και να είναι η δουλειά μου, όποιο και να είναι το επάγγελμά μου, αν αγαπάω αυτό που κάνω, το κάνω σωστά, γίνομαι καλύτερος από όλους. Πράγμα που σημαίνει ότι παίρνω το μεγαλύτερο μερίδιο της πίτας. Ακριβώς. Οπότε, όταν παίρνεις το μεγαλύτερο μερίδιο της πίτας, καταφέρνεις να κάνεις πραγματικότητα τα όνειρά σου. Έτσι. Γιατί όταν σκέφτεσαι ότι ο άνθρωπος που πουλάει κουλούρια έξω, που εμείς το θεωρούμε ότι είναι κάτι απλό, βλέπετε τι καταφέρνει με την υπομονή και την επιμονή του. Είναι δηλαδή κάτι τέτοια παραδείγματα μας επιβεβαιώνουν σε όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως. Φυσικά όμως είναι και με το ανάλογο το τι ζητάει ο καθένας. Ακίνητα λοιπόν είπες, εντάξει, διαχρονική επενδυτική διαχρονική, αξία. πιο safe. Εντάξει, ήταν μια πρόταση τώρα, έτσι. Αν θα φτάσουμε στο πικ μας, πιστεύω, σε μια 7ετία, 10ετία, θα δούμε και το ανάλογο, την ανάλογη ευκαιρία τότε. Ισχύει, και εγώ θα ήθελα να ασχοληθώ με ακίνητα. Δεν έχω καμία εντριβή πάνω στο αντικείμενο, γιατί θεωρώ οτιδήποτε έχει να κάνει με το διαδίκτυο καλύτερο τρόπο επενδυτική στρατηγική, από την άποψη ότι κάνεις απόσβεση πιο γρήγορα. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα βίντεο παιχνίδι, λέγεται Axie Infinity. Σε αυτό το βίντεο παιχνίδι αγοράζεις τερατάκια τύπου Pokémon. Το παιχνίδι είναι χτισμένο πάνω σε κώδικα κρυπτογραφίας και κρυπτονομισμάτων στο blockchain του Ethereum. Και ουσιαστικά παίζοντας το παιχνίδι, οι παίκτες βγάζουν λεφτά σε μορφή κρυπτονομισμάτων και αυτά τα λεφτά μπορούν να τραβήξουν στην τράπεζά τους, να τα βάλουν σε κάρτα, να ζήσουν κανονικά τη ζωή τους. Και έχει δημιουργηθεί μια τεράστια οικονομία πάνω σε αυτό το παιχνίδι. Μιλάμε, η εταιρεία κάνει τζίρο 1 δις το μήνα και έχει περίπου 2 εκατομμύρια χρήστες η πλατφόρμα. Κοίταξε, είναι πραγματικά μεγάλα νούμερα. Φαντάζει κάτι πάρα πολύ ωραίο, αλλά σίγουρα ο κόσμος θα πρέπει να ακούσει εσένα που τα πας άψογα σε αυτό. Φαντάζει πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ έξυπνο αν έχει δημιουργηθεί και δομηθεί κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να μας δώσεις τα φώτα σου, τις συμβουλές σου. Επίσης να τονίσω πως η εταιρεία μας είναι από τις πρώτες εταιρείες πανελλαδικώς που ξεκίνησε να δέχεται πληρωμές μέσω Bitcoin, Ethereum Coin και Xenios Coin. Έτσι. Αυτό ισχύει από την 1η Οκτωβρίου, τώρα, πέρασε ο μήνας. Θέλουμε να δούμε πώς πηγαίνει. Θεωρούμε ότι θα είμαστε από τους πρώτους, από τις πρώτες εταιρείες μάλλον που ενσωματώνουν κάτι τέτοιο. Γενικότερα προσπαθούμε να είμαστε πάντα ένα βήμα μπροστά και εγώ και οι συνεργάτες μου, όλη η ομάδα, τα παιδιά είναι άψογα, έτσι να το τονίσουμε και αυτό. Θα το δούμε πώς πηγαίνει. Πρωτοποριακότατο, σωστότατη κίνηση και εγώ επίσης σε ό,τι εταιρεία έχω παίρνω πληρωμές με κρυπτονομίσματα. Και όχι μόνο με 1, 2, 3, τα παίρνω όλα. Θες να μου δώσεις Baby Dogecoin, θα πάρω και Baby Dogecoin. Γιατί είμαι και της νοοτροπίας ότι αν κάποιος θέλει να με πληρώσει, ακόμα και αν θέλει να με πληρώσει με τούβλα ή με κεραμίδια, θα πάρω και τα τούβλα και τα κεραμίδια και μετά θα βρω εγώ κάπου άλλο να τα δώσω. Τα λεφτά είναι λεφτά. Αν όλος να σε πληρώσει, δεν ξέρω, σε δινάρια από το Μαυρίκιο, θα πάρουμε και δινάρια από το Μαυρίκιο. Λοιπόν, πίσω στο παιχνίδι τώρα, στο Axie Infinity που ήθελα να τελειώσω, συγκριτικά με τα ακίνητα και το ρυθμό απόσβεσης. Στο Axie ουσιαστικά, παίρνοντας αυτά τα ψηφιακά τερατάκια και παίζοντας στο κινητό ή στον υπολογιστή σου, έχοντας κάνει, ας πούμε, εγώ προσωπικά έχω βάλει γύρω στα 15.000 μέσα στο παιχνίδι και ο ρυθμός απόσβεσης είναι ένα 10% το μήνα, το οποίο μου δίνει πίσω όλο μου το κεφάλαιο μέσα σε ένα δεκάμηνο και βγάζει ένα 1.500 το μήνα, το οποίο για να το βγάλω από αλλού θα έπρεπε να έχω 4 ακίνητα, ας πούμε, που να τα νοικιάζω 400 το καθένα και 4 ακίνητα για να τα νοικιάσει 400 το καθένα θα έπρεπε να έχεις δώσει
100.000 σίγουρα, αν όχι 200 με 400, ανάλογα που τα πήρες, τι πήρες. Ναι. Ναι. Πολύ περισσότερα από 10 με 15.000 τέλος πάντων. Και γι' αυτό επιλέγω πιο μοντέρνους τρόπους επενδυτικούς και δημιουργίας εισοδήματος, γιατί κάνεις απόσβεση πιο γρήγορα και έχεις και πρόσβαση σε άλλες ευκαιρίες. Γιατί, όπως είπαμε πριν, είναι ντόμινο. Κάνεις το πρώτο πράγμα στη σειρά, ρίχνεις το πρώτο ντόμινο και μετά ακολουθούν τα άλλα. Παίρνεις τα λεφτά αυτά από το Axie, τα βάζεις σε Ethereum, ανεβαίνει η τιμή του Ethereum, διπλασιάζεις τα λεφτά σου, παίρνεις τα διπλασιασμένα λεφτά, τα βάζεις μετά σε ένα πρόγραμμα το οποίο σου δίνει επιτόκια 10% το χρόνο. Υπάρχουν αυτά τα προγράμματα στα κρυπτονομίσματα. Πολύ καλύτερα από τις τράπεζες που σε κλέβουν ουσιαστικά και έχεις και τον πληθωρισμό και μπαίνεις μείον. Και ξεκινάς από λίγα χρήματα, καταλήγεις να τα κάνεις ένα κύκλο και να τα βάζεις σε ένα λογαριασμό που σου δίνει επιτόκια και να μπορείς να ζεις παθητικά από αυτό μέσα σε πάροδο 1-2 χρόνων. Κοίταξε, ακούγεται πάρα πολύ ωραίο, έτσι. Για ανθρώπους που ασχολούνται γενικότερα και με το τραπεζικό σύστημα, το 10% είναι ένα πολύ υψηλό επιτόκιο. Έτσι. Είναι μια πολύ καλή κερδοφορία, αλήθεια είναι αυτή. Σίγουρα ότι χρειάζεται παραπάνω πληροφορίες, εγώ τουλάχιστον σαν αρχάριος και φαντάζομαι πάρα πολλοί κόσμος, αλλά είναι κάτι το οποίο αξίζει τον κόπο, από το άκουσμά του και μόνο, δηλαδή αξίζει το ρίσκο, θεωρώ. Αξίζει έστω και να το ψάξεις και ας μην κάνεις κάτι. Ακριβώς. Ψάξω τουλάχιστον και μετά, έχοντας την πληροφορία, μπορείς να κρίνεις. Με ό,τι επένδυση και να ασχοληθείς, θα πρέπει να κάνεις έρευνα. Δεν μπορείς να πάρεις τα χρήματά σου και να πεις: ωραία, πετάξω ένα σακούλι με 20.000 εκεί και ό,τι κάτσει. Κοίταξε, οι άνθρωποι που το κάνουν αυτό είναι καταδικασμένοι στο να αποτύχουν. Έτσι. Το κάθε τι θέλει τη δική του μελέτη. Η αλήθεια είναι αυτή. Όπως το αντίστοιχο συμβαίνει και σε μένα, έρχεται ο άλλος και μου λέει: έχω αυτά τα χρήματα. Θέλω απλά να τα επενδύσω και να μην κάνω τίποτα. Όχι, αυτό το πράγμα το αποκλείουμε και εμείς από το δικό μας επάγγελμα, γιατί ξέρουμε την κατάληξή του. Έτσι. Όποια ταμπέλα και να έχεις, όποια φίρμα και να έχεις, αν ο εκάστοτε ιδιοκτήτης δεν έχει μελετήσει, δεν έχει ασχοληθεί με το έργο το συγκεκριμένο, δυστυχώς η αποτυχία είναι δεδομένη. Δεν υπάρχει αυτό και όποιος τους πει ότι υπάρχει αυτό στη ζωή, φέρε μου τα χρήματα και θα στα κάνω εγώ διπλάσια χωρίς να ασχοληθεί, είναι καθαρά απατεώνας και θεωρώ ότι δεν υπάρχει αυτό. Και έτσι κάποιος μάλιστα πρόσφατα στην Καβάλα, το ανέβασα βίντεο προχθές, του κλέψανε απατεώνα στο διαδίκτυο γύρω στις 28.000 ευρώ. Βρήκε δεν ξέρω πώς την ιστοσελίδα στο διαδίκτυο, του υπόσχονταν μεγάλες επιστροφές χωρίς αυτός να κάνει τίποτα. Τους εμπιστεύτηκε στα τυφλά, χωρίς έρευνα, χωρίς τίποτα. Τους έδωσε τα 28.000, τα πήραν και εξαφανιστήκαν. Κάτι τέτοιο θέλουμε να παίρνουμε κι εμείς, δεν είναι κάτι, παιδιά. Όποιος είναι DM σε μένα. όχι. Σοβαρά. Εντάξει, αυτά δυστυχώς υπάρχουν. Και υπάρχουν και εκάστοτε άνθρωποι οι οποίοι δυστυχώς την πατάνε. Γιατί δυστυχώς δεν έχουν μάθει να μελετούν, να αφοσιώνουν χρόνο για την επένδυσή τους, να δουν τι αποδόσεις θα πάρουν, πώς θα πάρουν και να ξέρουν πώς να προφυλαχτούν γενικότερα. Και να μην ψάχνουν και την εύκολη λύση. Η εύκολη λύση δεν υπάρχει, αν υπάρχει να την πούνε και σε εμάς. Έτσι. Να βγάλουμε όλοι μαζί εύκολα λεφτά. Και ας πω και κάτι, και αν υπήρχε η εύκολη λύση, θα υπήρχε ο άνθρωπος που θα έδινε την εύκολη λύση σε ξένους? Όχι. Άρα υπάρχουν μόνο οι ευκολότερες λύσεις. Συγκριτικά, άμα τις βάλεις τις δύο μεταξύ τους, δηλαδή για σένα ήταν ευκολότερη και πιο αποτελεσματική λύση να πας να εργαστείς στη Σουηδία για να πάρεις περισσότερα λεφτά, από το να κάνεις την ίδια δουλειά εδώ. Έτσι. Αυτό είναι το εύκολο. Όταν το βάλεις συγκριτικά δίπλα σε κάτι άλλο που είναι πιο δύσκολο και δεν σου αποδίδει το ίδιο. Όχι είναι εύκολο, άρα μαγικά θα βρέχουν λεφτά από τον ουρανό και θα πετάνε μονόκεροι και πόνοι. Συμφωνώ απόλυτα. Δυστυχώς, ο περισσότερος κόσμος, είναι αυτό που έλεγα στην αρχή, έχει συγκεκριμένα κουτάκια που σκέφτεται έτσι. Αυτό είναι το κακό στην σημερινή κοινωνία. Έτσι. Αν και θεωρώ λίγο ότι η γενικότερα γενιά μας είναι λίγο πιο ανεπτυγμένη από τους παλιούς αυτοπαράδοτους. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε λίγο πιο ανεπτυγμένοι, αλλά και πάλι θεωρώ ότι η κοινωνία μας, ακόμα και η νεανική κοινωνία μας, υστερεί πάρα πολύ. Και λοιπόν, τώρα που ξεκινάτε να παίρνετε πληρωμές σε κρυπτονομίσματα, διάβαζα μια ενδιαφέρουσα στατιστική της προάλλες, ότι στην Ελλάδα είναι περίπου 176.000 άτομα που ασχολούνται με κρυπτονομίσματα και είμαστε στις top 10-20 χώρες γενικότερα στον κόσμο σε εντριβή του γενικότερου πληθυσμού μέσα στο κομμάτι των κρυπτονομισμάτων. Οπότε δεν είμαστε και τόσο πίσω. Υπάρχει κόσμος που ασχολείται. Εγώ σίγουρα έχω 10-15 φίλους οι οποίοι ασχολούνται με κρυπτονομίσματα και γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι
μπήκαμε στη διαδικασία να πάμε σε αυτό το βήμα στο να δεχόμαστε τις πληρωμές μέσω κρυπτονομισμάτων. Εντάξει, σίγουρα δεν είμαστε πίσω σε όλα, απλά είμαστε πίσω σε πάρα πολλά πράγματα. Έτσι, δεν σημαίνει ότι κατηγορώ τη δική μας κοινωνία απόλυτα. Θεωρώ, γίνομαι πιο αυστηρός, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να περιμένουμε πολλά παραπάνω από εμάς. Σε κάθε ομάδα, είτε είναι μικρή ομάδα 4 ατόμων, ομάδα ποδοσφαίρου, είτε είναι μία μικρή πόλη, είτε μία ολόκληρη χώρα, η ομάδα ουσιαστικά είναι όσο δυνατή, όσο πιο αδύναμος κρίκος της. Και όσο λιγότερους αδύναμους κρίκους έχεις ή καθόλου, και όσο ισχυροποιείται το κάθε μεμονωμένο άτομο μέσα στην ομάδα, τόσο πιο δυνατή γίνεται όλη η ομάδα και τόσο περισσότερα μπορεί να πετύχει σαν σύνολο. Και εδώ να κάνω μια παύση και παρένθεση, γιατί με ρωτάει πολλοί κόσμος, γιατί αφού είσαι εκατομμυριούχος και έχεις λεφτά, πουλάς το κονκλάβιο που είναι συνδρομητική υπηρεσία και μας μαθαίνεις πώς να κάνουμε το ίδιο. Γιατί? Είναι πάρα πολύ απλή λογική. Εμένα δεν με ενδιαφέρει να πάρω τις συνδρομές. Όταν μπαίνει κόσμος μέσα στο κονκλάβιο και έχω γύρω μου 200 μέλη τα οποία ασχολούνται όλοι με κρυπτονομίσματα, εγώ σαν δαμιανός ατομικά έχω 16 ώρες μέσα στη μέρα πλην τον ύπνο μου που μπορώ να κάνω κάποια πράγματα. Άμα έχω 200 επί 16, έχω άλλους 200 δαμιανούς να με βοηθήσουν σε αυτό που κάνω, όταν η πληροφορία γύρω μας είναι αμέτρητη και δεν μπορείς μόνος να τη σκανάρεις και να τη διαχειριστείς όλη. Χρειάζεσαι μία ομάδα και όταν όλη η ομάδα ξέρει αυτά που ξέρεις και εσύ, όλη η ομάδα πάει μπροστά και λειτουργεί συνολικά. Είναι σαν να πολλαπλασιάζεις τον εαυτό σου. Και έχω εγώ αυτή τη στιγμή άλλους 200 δαμιανούς να μου βοηθάνε σε αυτό που κάνω. Και αντί να βρίσκω μία ευκαιρία επενδυτική την εβδομάδα, βρίσκω 100. Όταν ο άνθρωπος πληρώνει κάτι, το σέβεται, το εκτιμάει. Άρα σίγουρα ζητάς και απαιτείς το σεβασμό σε αυτό που προσφέρεις. Άρα όταν κάποιος πληρώνει τη συνδρομή σου, σίγουρα ξέρεις ότι αυτό το πράγμα το σέβεται. Γιατί έχει δαπανίσει χρόνο και χρήμα. Και όταν ένας άνθρωπος δαπανάει χρόνο και χρήμα, σέβεται αυτό το πράγμα. Ή μάλλον θα πρέπει να σέβεται αυτό το πράγμα. Και όσο περισσότερο σέβεται αυτό το πράγμα, τόσο περισσότερο φέρνεις ανθρώπους δίπλα σου που έχουν το ίδιο όραμα μαζί σου. Και έτσι εξελίσσονται αυτοί και εξελίσσουν παράλληλα και σένα. Άρα σίγουρα θα πρέπει να σε ενδιαφέρει, θεωρώ, κατά τη δικιά μου άποψη, και οι συνδρομές, αλλά για αυτόν τον λόγο. Δεν με ενδιαφέρει το χρηματικό αντίκτυπο, με ενδιαφέρει αυτό που θα μπει μέσα να είναι σοβαρός και να θέλει να ασχοληθεί. Γιατί μπορώ να δώσω εγώ την ίδια πληροφορία δωρεάν στο YouTube και ξέρω εκ πείρας, γιατί το κάνω χρόνια τώρα. Μοιράζομαι στο ξένο μου κανάλι και στο Twitter χρόνια πληροφορία. Και τα βλέπουν, τα κοιτάνε, μπαίνει από τον αυτή, βγαίνει από το άλλο και δεν κάνουν πράξη. Ακόμα και αυτό είναι ερέθισμα. Δηλαδή, εσύ λες αυτό που πρέπει να πεις. Τους περνάει υποσυνείδητα. Μπορεί εκείνη τη στιγμή να μην αντιλαμβάνονται όλοι το ίδιο πράγμα, αλλά να τους περνάει υποσυνείδητα. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι όμως εκπαιδεύονται. Καταλάβες, έτσι λειτουργούμε μέσα στο προσωπικό μας. Λέμε ότι λέμε, μπορούμε να τους πούμε 100 πράγματα, θα τους μείνουν τα 2, αλλά σιγά σιγά 2, θα φτάσουμε στο 100. Είμαστε αυτό που είπες προηγουμένως, μια ομάδα. Ισχυροποιούνται όλοι οι κρίκοι. Ακριβώς. Ισχυροποιείται κατά βάση ο κορμός και μετέπειτα όλοι οι κρίκοι. Αυτό φέρνει μια ανωδική πορεία και εξέλιξη για όλους. Παρένθεση ξανά για τα σχόλιά σας, γιατί σας το υπόσχομαι κάθε φορά ότι τα διαβάζω όλα και το εννοώ. Νίκος Χατζηπέτρος λέει: παιδιά, ακούστε προσεκτικά τα λόγια του Ντέιμιαν. Εάν πάρετε χαμπάρι τι χρήμα διακινείται στο διαδίκτυο, δεν σας πάει ο νους. Και πάρετε επίσης χαμπάρι ότι μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε αυτά τα χρήματα, δεν θα κινηθείτε ποτέ ξανά. Μακάρι πραγματικά να μπορούσα να κοιμάμαι. Μπαίνουμε στο κονκλάβιο χωρίς δεύτερη σκέψη. Αυτό το γράφει σε ένα βίντεο το οποίο μιλάω για τα NFTs που έλεγα και πριν. Και είχα δείξει ένα παράδειγμα από κάτι ψηφιακές πέτρες. Κυριολεκτικά μια εικόνα μιας πέτρας σε πίξελ, όχι αληθινή πέτρα, καρτούν πέτρα. Ναι. Και αυτή η εικόνα να πωλείται 500.000, 1,5 εκατομμύριο, να βγαίνει ένα σετ 100 πετρών και οι πέτρες αυτές να πηγαίνουν για τα ποσά που σου λέω, σαν να είναι πολυτελές βίλες. Το διανοείς αυτό το πράγμα, είναι ακραίο. Και αυτό το πράγμα γιατί συμβαίνει? Μπορεί να είναι και ξέπλυμα χρήματος, το συγκεκριμένο. Γενικότερα, γιατί για τον ίδιο λόγο που ένας πίνακας έχει μια συγκεκριμένη αξία. Για τον ίδιο λόγο που η Μόνα Λίζα είναι στο Λούβρο και φυλάζεται με τεράστια ασφάλεια και έχει αξία πόσα εκατομμύρια. Για τον ίδιο λόγο και μια ψηφιακή εικόνα έχει αυτή την αξία. Λοιπόν, παιδιά, εγγραφή στο κανάλι, δώστε ένα μεγάλο like για το Λευτέρη. Κάντε ό,τι ερωτήσεις έχετε κάτω στα σχόλια και αν βρεθείτε στη Θεσσαλονίκη, επισκεφτείτε τους χώρους Ομορφιά Μέδουσα. Ήμουν ο Ντέιμιαν Κωνσταντίνης με την εκπομπή Εκατομμυριούχος. Θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο. Καλή συνέχεια.
Now get it. Make it from the bottom to the top. That's the goal. You can roll if you following the drop. Got a problem, make it hot. Couple dollars in the